Παθαίνει και κάποιος που θα δει το δρόμο που έπαθε κάτι. Και τι, αυτό μπορεί να το αντιμετωπίσει κάποιος τώρα σπίτι του, ας πούμε, έχει κάποιο τρίκ να του πεις να κάνει κάτι ή απλά θα μάθει να ζει με αυτό. Τι θα γίνει? Το πρώτο που πρέπει να γίνει, Βίκυ, είναι να κόψει για λίγο την τηλεόραση. Α, μου το είπε και ένας φίλος πινιβικά, αλλά λέει μην βλέπεις τόσο τηλεόραση. Ναι. Δεν γίνεται. Όταν έχεις πανικό, είναι πολύ σοβαρό το θέμα και δεν μπορείς να το αντιμετωπίσεις τόσο εύκολα μόνος σου. Πρέπει πρώτα να το μειώσεις λίγο. Εγώ θα λέω και λίγο και τα σχόλια των φίλων. Μου γράφει εδώ μια κοπελιά. Mm-hmm. Εγώ λέει, δεν βλέπω πια ειδήσεις. Και κάνεις πάρα πολύ καλά, θα σου πει ο Γιάννης Βελίκης, που είναι κλινικός ψυχολόγος. Ακριβώς. Μπορείς να ενημερωθείς το πρωί από μια σελίδα για το τι έγινε στη χώρα και εκεί να το κλείσεις το θέμα. Ναι. Αφού μειωθεί λίγο ο πανικός, μετά μπορείς να κάνεις κάποιες ασκήσεις, τις οποίες μπορούμε να πούμε, αν θέλεις. Ασκήσεις, ναι, ας πούμε, ναι. Ναι. Μία από τις ασκήσεις που μπορούμε να κάνουμε, πρώτα απ' όλα, Βίκυ, επιμένω πάρα πολύ στη χαλάρωση. Το ξέρεις αυτό το θέμα με μένα. Το έχω έτσι, πολύ κύρια διαδικασία, το να μάθουμε να χαλαρώνουμε. Δηλαδή, το να μείνουμε μισή ώρα με τον εαυτό μας, να αναπνεύσουμε, να επικεντρώσουμε την προσοχή μας στο σώμα μας και την αναπνοή μας και να ρίξουμε τα εγκεφαλικά μας κύματα. Γιατί αν δεν πέσουν τα εγκεφαλικά κύματα, δεν μπορούμε να επεξεργαστούμε συναισθήματα. Σωστά. Αυτοί που βλέπουν συνέχεια Netflix, παθαίνουν τίποτα? Ανάλογα τι ταινίες βλέπουν. Αν βλέπουν χιουμοριστικά και κωμωδίες, δεν παθαίνουν τίποτα. Γιατί εδώ έχει γίνει της τρελής με το Netflix, μου γράφουν οι φίλοι. Παιδιά, το καταλαβαίνω. Και εγώ Netflix βλέπω το βράδυ. Τι νομίζετε? Το συστήνω να μπούμε σε ένα συνδρομητικό κανάλι και να βλέπουμε σειρές, βέβαια, ναι. Ταινίες και λοιπά, αλλά όχι θρίλερ. Κοίταξε, πρέπει να προλάβω πριν δει ο ήλιος, γιατί δεν θα είμαι σκοτεινή. Με τα θεοσκότεινα δεν θα με βλέπει άνθρωπος. Πέστα. Ό,τι είναι να πεις, πέστα. Λοιπόν, αφού χαλαρώσουμε, πρέπει πρώτα να μάθουμε να χαλαρώνουμε. Ναι. Τώρα δεν προλαβαίνουμε να κάνουμε όλη την άσκηση. Κάποια στιγμή όμως μπορούμε να την κάνουμε. Θα μας δείξεις ασκήσεις χαλάρωσης, δηλαδή? Ναι, θα μπορούσα, ναι. Θα μπορούσα. Θα τη δείξετε μας, ρε Γιάννη, δεν πειράζει. Ας δείξουμε αυτή την άσκηση σήμερα, αφού είναι σημαντική. Πόση ώρα θα μας πάρει? Να μην πούμε τι θα κάνουμε μέσα στην άσκηση. Για να προλάβουν οι φίλοι να το... Ωραία, ωραία, ωραία. Ναι, πες αυτό, ναι. Προτιμώ. Καλησπέρα στη Μεσσηνία. Φιλιά. Αφού λοιπόν προσέξουμε λίγη ώρα την αναπνοή μας και χαλαρώσουμε... Γιατί και... μου γράφει κάτι σημαντικό. Πανικός επίσης παθαίνει κανείς. Έχει απόλυτο δίκιο ο άνθρωπος. Όταν δεν δουλεύει, δεν έχει χρήματα να πληρώσει το ενίκιο για να μαγειρέψει, δεν έχει και δεν έχει να πάρει τα φαρμακά του. Έχεις απόλυτο δίκιο. Έχεις απόλυτο δίκιο. Αυτός είναι ο χειρότερος πανικός. Ο πανικός της επιβίωσης σήμερα. Γιατί ο υπόλοιπος πανικός που παθαίνουμε οι άλλοι άνθρωποι είναι της επιβίωσης μεθαύριο. Ο πανικός όμως πραγματικά του σήμερα, το πώς θα τα βγάλω πέρα, είναι τεράστιος. Τεράστιος. Έτσι. Γι' αυτό το λόγο πρέπει να μάθουμε να διαχειριζόμαστε τα συναισθήματά μας. Και αυτό μπορεί μα να τι να κάνει ο άνθρωπος, δεν είναι θέμα διαχείρισης συναισθημάτων, είναι θέμα διαχείρισης οικονομικών. Δηλαδή δεν έχει να πληρώσει. Τι θα κάνει τώρα αυτός ο άνθρωπος? Έχεις πολύ δίκιο. Δεν έχει να πληρώσει. Όμως το να φορτίζει το σύστημά του ακόμα περισσότερο, ενώ η κατάσταση παραμένει η ίδια, δεν το βοηθάει σε τίποτα. Εσύ που είσαι στην παραλία της Λεωφόρου Νίκης, μη γράφεις, παιδάκι μου, την ώρα που οδηγείς. Πήγαινε σπίτι σου και θα μας δεις από εκεί. Ναι. Ζωντάσω τα λέω αυτά. Εγώ λοιπόν, θα κάνω παρεμβάσεις εσύ, Γιάννη μου, στον δρόμο σου. Πολύ εσύ, ωραία. Στη διαδρομή σου. Ναι. Το ότι έχουμε μια δύσκολη κατάσταση, αυτό δεν σημαίνει ότι εμείς πρέπει να επιφορτιστούμε με παραπάνω στρες. Ενώ αντίθετα, όσο κρατάμε καθαρό το κεφάλι μας και το μυαλό μας, μπορεί να σκεφτούμε και μια λύση. Ή τουλάχιστον μπορούμε να περιμένουμε, σαν να είμαστε όντως σε μια εμπόλεμη κατάσταση που δεν ξέρουμε τι θα γίνει, αλλά πρέπει να επιζήσουμε. Έτσι δεν είναι? Το μόνο νομίζω κάπως, ας πούμε, παρήγορο θα έλεγα, γιατί κι άλλος φίλος μου λέει, εγώ δεν έχω τίποτα, λέει, οπότε δεν έχω άγχος. Δηλαδή δεν έχει, εννοείς δεν έχεις τίποτα από οικονομίες, να φανταστώ, έτσι. Ο Σάββας μας τα γράφει αυτά. Το μόνο παρήγορο είναι ότι είναι τόσο τεράστιο αυτό που συμβαίνει και τόσο μαζικό και τόσο μοιρασμένο σε όλους μας, που λες, εντάξει ρε παιδί μου, πόλεμος είναι. Δεν ξέρω ακριβώς τι θα ξημερώσει και ό,τι συμβαίνει σε μένα θα συμβεί και στο διπλανό και στον παραδιπλανό. Και να μην ξεχνάμε, οι άνθρωποι μετά τον πόλεμο του 40, που δεν είχαν ούτε φαγητό καθόλου, ούτε ψωμί. Και βλέπανε όλους τους οικείους τους να πεθαίνουν σαν τα σκυλιά στον δρόμο, βέβαια. Λοιπόν, δεν είχαν άγχος. Δεν είχαν άγχος. Είχα φτάσει στο πάτο γι' αυτό. Όχι μόνο. Το παραμικρό. Και αγχωνόμαστε και πάρα πολύ. Ενώ μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τα πράγματα λίγο πιο στοϊκά.
Όντως, θα πω ότι με ένα επίδομα 800 ευρώ σε 45 μέρες δεν είναι πολλά χρήματα. Και κάποιοι δεν θα το πάρουν κιόλας, ρε Γιάννη. Δεν ανοίγουν σε ναι, αυτές τις ομάδες, ωραία. τις κατηγορίες. Το καταλαβαίνω. Μπορούν να βοηθήσουν 5 φίλοι από δίπλα. Για λίγο. Ναι, δεν μακάρι. θα είναι για πάντα αυτή η περίοδος. Λοιπόν, για να δούμε λίγο το θέμα αυτό που έλεγες πριν. Με την άσκηση. Ή με το τι θα κάνουμε κατά τη διάρκεια αυτό. Ναι, αυτό λέγεται σταδιακή αποευαισθητοποίηση. Δηλαδή, προσπαθούμε ένα γεγονός το οποίο μας τρομάζει να το φέρουμε σιγά σιγά στο νου μας. Αυτό μπορεί να είναι εικόνες στην Ισπανία ή στην Ιταλία που βλέπαμε. Ναι. Και σιγά σιγά, σε ώρα που είμαστε χαλαροί, να φέρουμε αυτή την εικόνα σιγά σιγά στα μάτια μας. Να την φανταστούμε. Ναι. Εάν αυτό το κάνουμε και σιγά σιγά το φέρουμε και αρχίζουμε να χωνόμαστε, την ξαναδιώχνουμε. Ξαναπαίρνουμε ανάσες. Συγκεντρωνόμαστε στην αναπνοή μας. Μόλις ξαναχαλαρώσουμε, την ξαναφέρνουμε. Ακούς τι λέει ο άνθρωπος εδώ. Ότι είχε 10 τα πολλές μέρες, μετά από εξετάσεις που ήταν όλες καλές, παρατήρησε ότι τελικά, μετά από αρνητικές σκέψεις, έχει δέκατα, ψυχολογικά δέκατα. Συμβαίνει αυτό, Έτσι έτσι. είναι. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Γι' αυτό πρέπει να μάθουμε να χαλαρώνουμε. Και δεν ξέρω, Βίκυ, δεν ξέρω αν έχεις ακούσει αυτούς τους επιδημιολόγους που λένε ότι δεν έχουν νοσήσει μόνο 800.000 στον κόσμο, αλλά 80 εκατομμύρια, αλλά όλοι, οι πιο πολλοί την έχουν περάσει με ένα σαν απλό Χωρίς χλείωμα. συμπτώματα. Εγώ το πιστεύω Ακριβώς. αυτό. Γιατί είναι πραγματικά τόσο αδύνατο να μην Έτσι. κολλήσεις Έτσι. πηγαίνοντας π.χ. στο σούπερ μάρκετ. Δηλαδή, Έτσι. παντού είναι, παντού. Έτσι. Άσε τι Αλλά άκουσα σήμερα. Ένας Γάλλος οφθαλμίατρος σε μια εκπομπή στην Ετένα είπε ότι αυτό, πέρα από τη μύτη και το στόμα, μπορεί να κολλήσει, παιδιά, και από τα μάτια. Πώς? Όταν ανοιγοκλίνουμε, λέει, τα μάτια μας, πετάγονται στα γονίδια από τα μάτια. Μέχρι 3 μέτρα. Θεέ μου. Δηλαδή, Θεέ είναι μου. τρελό. Είναι δυνατόν Ναι. να μην έχει νοσήσει, δηλαδή να μην το έχει κολλήσει το μεγαλύτερο μέρος. Δεν ξέρω. Και αν δεν το κόλλησε, Έτσι. θα το κολλήσει. Δεν μπορείς Ναι, αλλά να γλιτώσεις. εδώ όμως τι συμβαίνει. Αλλάζει αυτό που έλεγες στην αρχή του των όσων έλεγες. Δηλαδή, αν έχουν νοσήσει 80 εκατομμύρια και το έχουμε περάσει, τότε το ποσοστό πέφτει πάρα πολύ λίγο. Δεν είναι το 4% ή όσα μας λένε, ή το 30% που είπε στους νέους, τότε σημαίνει ότι οι νέοι το έχουμε περάσει όλοι και δεν το έχουμε καταλάβει. Δηλαδή αλλάζουν Λοιπόν, τα πράγματα. ναι, επειδή δεν ξέρουμε ποια είναι πραγματικά τα γεγονότα και οι αριθμοί και η καταμέτρηση των όσων έχουν νοσήσει, ας πάμε στο δικό μας το κομμάτι, το ψυχολογικό, Ωραία. το οποίο το έχουμε όλοι ούτως ή άλλως. Όλοι Ακριβώς. έχουμε θέμα με αυτό το εσωτερικό μας κομμάτι. Το άλλο Ναι. δεν ξέρουμε αν το έχουμε ή δεν το έχουμε περάσει. Το ψυχολογικό το έχουμε όλοι, το καταλαβαίνουμε και γι' αυτό χρειάζεται να μας πεις τι θα κάνουμε. Ναι. Όπως μιλάμε αυτή τη στιγμή, οι εγκέφαλοί μας πάλονται στους 25 παλμούς το δευτερόλεπτο. Όπως δηλαδή πάλεται η καρδιά μας στους 80 παλμούς το λεπτό, ας πούμε, ο εγκέφαλός μας πάλεται με 25 παλμούς το δευτερόλεπτο. Σε αυτούς τους παλμούς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Είναι τα κύματα της επιβίωσης και το μόνο που μπορούμε απλά αντιδρούμε σαν να πρέπει να βρούμε φαγητό για να επιβιώσουμε. Δεν μπορούμε να επεξεργαστούμε συναισθήματα. Πρέπει να Κατάλαβα. κλείσουμε τα ματάκια μας σε ένα δωμάτιο που θα μείνουμε για λίγο, για μισή ώρα μόνοι μας, να πάρουμε τις αναπνοές μας, να χαλαρώσουμε και τότε σιγά σιγά να δούμε τις εικόνες που φοβόμαστε και να γίνουμε φίλοι με αυτές. Δηλαδή, να αρχίσουμε να τις αποδεχόμαστε. Δεν σημαίνει ότι αν τις αποδεχτούμε εμείς, ότι αυτό το πράγμα θα μας κάνει κάποιο κακό. Το αντίθετο. Όταν μπορούμε και αποδεχτούμε το ερέθισμα που μας φοβίζει, τότε, όταν θα ξανάρθουμε στα 25 παλμούς, δεν θα φοβόμαστε. Άρα λοιπόν Αυτό αυτό είναι που το προτείνεις σημαντικό. σε όλους τους αγαπημένους φίλους που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή Ακριβώς. είναι να προσπαθούν να χαλαρώνουν με αυτή τη τεχνική που έχεις πει, να πηγαίνουν Ακριβώς. σε ένα δωμάτιο ήρεμα και να ρίχνουν τη συχνότητα αυτή τη υψηλής δόνησης, Πολύ τέλος ωραία. πάντων, που πάλε Ναι, το ναι. εγκέφαλος, ναι. Και αφού το κάνουν αυτό μία ή δύο φορές τη μέρα, εκείνη την ώρα να δούνε τις εικόνες τις οποίες τρομάζουν. Εκεί. Σε αυτά τα κύματα όμως. Όχι τώρα που είμαστε στα κύματα της επιβίωσης και είμαστε πάρα πολύ συνειδητοί. Εκεί Ναι, μεταξύ ναι, ύπνου ναι. και ξύπνιου. Εκεί πρέπει να το λύσουμε το θέμα. Αν το κάνουμε αυτό, θα αλλάξει όλη μας η ψυχολογία. Κάποιοι λένε ότι έχεις απόλυτο δίκιο, αλλά πρέπει να πω ότι και κάποιος γράφει ότι δεν τον βοηθάνε όλα αυτά τα θεωρητικά. Δηλαδή,
ξέρεις, τώρα πάνω στην κρίση και στην ένταση. Δίκη μου, θέλει και μια ψυχραιμία για να δεις ποια είναι η λύση πραγματικά. Κοίταξε, αυτός ο άνθρωπος, εάν μιλήσω εγώ μαζί του και του κάνω την άσκηση, θα τον βοηθήσω. Τώρα, ναι, που δεν το έχει κάνει ποτέ στη ζωή του, δεν μπορεί να καταλάβει την αξία. Έχω άνθρωπο περιστατικό, ο οποίος έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα με την σύζυγό του, που είναι, ναι, σε πολύ μεγάλο πρόβλημα, και με αυτές τις χαλαρώσεις μπόρεσε και το δέχτηκε ο άνθρωπος και μπορεί και είναι στο νοσοκομείο μαζί της και μου λέει ότι τον έσωσα. Δηλαδή τον έσωσα, η κυρία αυτή πάσχει από κορονοϊό? Όχι. Από άλλη πολύ επικίνδυνη ασθένεια και είναι σε πολύ άσχημο στάδιο. Και όμως αυτός ο άνθρωπος που έκανε χαλαρώσεις ήδη από την τέταρτη, πέμπτη μέρα, μου λέει σε ευγνωμονώ, μου έσωσε τη ζωή γιατί τώρα μπορώ και μαζί της το αντιμετωπίζω. Δηλαδή ο φίλος ο οποίος είπε αυτό που λες τώρα, αυτό που είπε το λέει προφανώς γιατί δεν ξέρει, δεν το έχει κάνει. Ναι, όταν ακούς κάποιον να λέει κάτι περίεργο, σου ακούγεται λίγο θεωρητικό η αλήθεια στην αρχή, ναι. Ναι, αλλά... Λοιπόν, πες μου, ολοκλήρωσέ μου αυτό που θέλεις να πεις, ναι. Είναι τόσο παράξενο σαν να σου λέει κάποιος, ας πούμε, ότι αν κάνεις κάθε μέρα βαράκια στον μπράτσο σου, θα μεγαλώσει τον μπράτσο σου. Ναι. Αν το ακούσεις, ας πούμε, και δεν το έχεις κάνει ποτέ, θα πεις μεγαλώνει τον μπράτσο, τώρα δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Έτσι δεν είναι? Όλα θέλουν και γύμναση. Έτσι, ακριβώς. Ακριβώς. Ναι, στη ζωή, ακριβώς. Ακόμη και ο εγκέφαλος, παιδιά. Αυτός ακριβώς είναι που θέλει περισσότερο εγκύμναση. Τουλάχιστον λοιπόν, μία-δύο φορές τη μέρα αυτό το πράγμα πρέπει να γίνεται. Μία-δύο φορές κιόλας. Μάλιστα. Κοίταξε. Όσο περισσότερο, τόσο καλύτερα. Γιάννη, πιστεύεις ότι θα βγούμε χειρότεροι άνθρωποι αυτό? Όπως σου είπα και στην αρχή, κάποιοι θα βγουν χειρότεροι και κάποιοι καλύτεροι. Η από κρίση τι εξαρτάται κρίνει όμως, αυτό θέλω να μου πεις. Από τη διαχείριση. Η κρίση κρίνει, το είπες τόσο ωραία. Η κρίση κρίνει. Ναι, η κρίση είναι ακριβώς, κρίνεται τα πάντα, κρίνονται. Γι' αυτό λέγεται κρίση. Είναι μια δικαστική κρίση, ας πούμε. Μπορεί να είναι ευνοϊκή, μπορεί να είναι και κατά. Εξαρτάται πώς θα το διαχειριστεί ο καθένας. Υπάρχουν άνθρωποι που θα βγουν πολύ πιο πλούσιοι. Ζευγάρια που θα βγουν πιο αγαπημένα. Οικογένειες που θα αρχίσουν να παίζουν οι γονείς με τα παιδιά ενώ δεν παίζανε. Μια ωραία συμβουλή λέει εδώ πέρα ένας φίλος: κάνε αυτό που σε κάνει ελεύθερο. Δεν μπορούμε τώρα να είμαστε σε φάση ελευθερίας, όπως καταλαβαίνεις. Είμαστε. Ναι, είναι καλό, αλλά όταν φύγει ο εγκλεισμός και η υποχρεωτική παραμονή στο σπίτι, τώρα είναι μάλλον μια ωραία συμβουλή που δεν μπορεί να εφαρμοστεί. Βίκυ, θα ήθελες να το συζητήσουμε αυτό σε μια άλλη έτσι. Σίγουρα. Ναι, για το τι κάνουμε όταν βαριόμαστε. Γιατί σήμερα μιλάμε για το τι κάνουμε όταν φοβόμαστε. Λοιπόν, η φίλη μας η Σμάρα, ας πούμε, λέει ότι έχει σταματήσει αλλεργικό σοκ με τις ασκήσεις χαλάρωσης. Αυτό είναι, παιδιά. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Πρέπει ακριβώς να επιβάλλουμε στον εαυτό μας. Συγχαρητήρια στη φίλη. Τη δυνατότητα να επιλέγει τη χαλάρωση κάποιες φορές. Γιατί... Συγχαρητήρια στη φίλη γιατί το δοκίμασε. Ναι. Ναι. Γιατί όταν απορρίπτεις κάτι χωρίς να το δοκιμάσεις. Κάπου ναι. Όχι, είσαι και άδικος. Ναι, είσαι και άδικος. Πρέπει να το δοκιμάσει, η αλήθεια είναι. Λοιπόν, πες μου τι άλλο θέλεις να πούμε κλείνοντας έτσι αυτή τη σύνδεση που είναι πάρα πολύ χρήσιμο και απαραίτητο να το κάνουν οι φίλοι μας. Λοιπόν, κάθε πρωί κατά τις 10 ειδικά όσοι δεν εργαζόμαστε θα γράφουμε ένα γράμμα στο φόβο μας. Δηλαδή, θα παίρνουμε ένα χαρτί ή τέλος πάντων και στο λάπτοπ μας, στο Word ας πούμε, και θα αρχίσουμε να μιλάμε σε αυτό που μας κάνει και φοβόμαστε. Είναι τόσο ωραία διαδικασία που άμα την κάνουμε κάθε μέρα θα δούμε ότι τα γράμματα σιγά σιγά θα γίνονται όλο και πιο θαραλέα. Είναι η λογική που λέγαμε και την άλλη φορά, όταν βγάζεις το φόβο έξω από σένα, σιγά σιγά ο φόβος φεύγει. Σωστά. Το βάζεις λίγο απέναντί σου. Έτσι. Γιάννη, έχεις ώρα να πεις τι ώρα είναι, γιατί πρέπει σε λίγο να συνδεθώ με ένα εκπληκτικό πλάσμα που το αγαπάτε όλοι από τα social media. Είναι 8 παρά 20. Είναι 8 παρά 20, ναι. Είναι η ώρα να συνδεθώ με τον Λευτέρη. Τι θέλεις να πεις κλείνοντας, να μην κλείσουμε απότομα μαζί σου, Γιάννη μου? Να μην φοβόμαστε το φόβο. Μπορούμε να τον αντιμετωπίσουμε, αν θέλουμε. Υπάρχουν τρόποι. Μακάρι. Όχι φόβο στο φόβο. Μακάρι να τα καταφέρουμε όλοι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιάννη. Και εγώ σε ευχαριστώ. Θα τα πούμε και την άλλη εβδομάδα. Έτσι με θέματα που άπτονται αυτής της περίεργης καθημερινότητας που βιώνουμε τώρα όλοι σε αυτή την κατάσταση. Σε ευχαριστώ πολύ.
Σε ευχαριστώ, Γιάννη μου. Λοιπόν, θέλω να κάνουμε τη σύνδεση με τον αγαπημένο το Λευτέρη μου. Ένα παιδί εκπληκτικό. Στείλε μου, Λευτέρη, κανένα μηνυματάκι για να μπορέσω να κάνω τη σύνδεση μαζί σου. Είναι ένα παιδί με πάρα πολύ χιούμορ, με πάρα πολλά ταλέντα, που αυτοσαρκάζεται. Γιάννη, ο Γιάννης εντάξει, όλα καλά, να προσέχεις. Θέλω το Λευτέρη μου να κάνει σύνδεση μαζί μου. Λευτέρη, ευχαριστούμε πολύ για τον Γιάννη το Βελίκη. Ναι, έχεις πάρα πολλά. Ευχαριστώ, Γιάννη. Και εμείς σας ευχαριστούμε που τον ακούσατε και τον παρακολουθήσατε. Περιμένουμε το Λευτέρη, ο οποίος θα μας κάνει, παιδιά, να χαρούμε, να γελάσουμε, να δούμε λίγο την πραγματικότητα κάπως πιο αποστασιοποιημένα, πιο θεδρά, γιατί και αυτό χρειάζεται. Γιάννη, δεν ξέρω γιατί. Κάτσε εδώ να δούμε πώς είναι στα αιτήματα. Δεν είναι εδώ. Λευτέρη, θα συνδεθείς μαζί μου. Πού είσαι, Λευτέρη μου? Είναι ένα παιδί που το αγαπώ πάρα πολύ, που κάνει καταπληκτικές μιμήσεις, που έχει πάρα πολλές ευαισθησίες, που όταν το βλέπεις έτσι εξωστρεφή και χιουμορίστα, δεν μπορείς να το πιστέψεις πόσο ευαίσθητος είναι. Δυστυχώς το χθεσινό live δεν μπορείτε να το δείτε πουθενά, διότι έχει κολλήσει το Instagram όπως είδατε και δεν μπόρεσα ούτε το τηλέφωνο να κλείσω, ούτε τη σύνδεση να κλείσω. Δηλαδή έπρεπε να κλείσω τη συσκευή για να κλείσει το live. Περιμένοντας το Λευτέρη. Να σας θυμίσω λοιπόν, περιμένοντας το Λευτέρη, πολλά φιλιά στην Ελβετία. Ότι σήμερα είναι η Ρος Πανσέλινος. Και στη Χαλκιδική πολλά φιλιά. Λευτέρης επίθετο, μα ξέρει αυτός ποιος είναι. Ποιος Λευτέρης είναι. Αφού έχουμε συνοηθεί ότι θα βγει. Λοιπόν, μην ξεχάσετε να παρατηρήσετε αν είστε σε θέση που μπορείτε να δείτε το φεγγάρι απόψε, τη Ροζ Πανσέλινο. Είναι η πιο δυνατή Πανσέλινος του 2020. Λέγεται Ροζ γιατί γίνεται αυτή την περίοδο της Άνοιξης, που όλα υποτίθεται μπουμπουκιάζουν και είναι ροζ, υποτίθεται. Και συμβαίνει να είναι η Σελήνη στην πιο κοντινή της απόσταση από τη Γη. Γιατί, όπως ξέρετε, η περιφορά της γύρω από τη Γη είναι σε ελλειψοειδή τροχιά. Οπότε, τώρα που φτάνει κοντά μας, κοντά στη Γη, θα έχουμε τη δυνατότητα να την παρακολουθήσουμε και θα είναι καταπληκτικά. Πολλά φυλάκια στο Λονδίνο. Ρε Λευτέρη μου, πού είσαι? Πού είσαι, βρε Λευτέρη μου, και σε έχω προαναγγείλει εδώ πέρα? Λευτέρη, στείλε ένα μήνυμα, κάτι. Σας απάντησα γιατί τη λένε έτσι, τη Ροζ Πανσέλινο. Λοιπόν, για να δω, όπως είναι εδώ, που στείλανε αιτήματα. Κοιτάζω λίγο τα αιτήματα, με συγχωρείτε, πάρα πολλά αιτήματα. Ο Λευτέρης δεν είναι μέσα στα αιτήματα. Λευτέρης, πουθενά. Και είναι τόσο σπάνιο ταλέντο και τόσο γλυκό παιδί. Λευτέρη, σε περιμένω, να ξέρεις. Γιατί μου λέτε ότι γίνεται σκοτεινή εικόνα, δεν ξέρω. Δεν ξέρω γιατί γίνεται σκοτεινή εικόνα, παιδιά. Κρίμα που διακόψαμε και τη σύνδεση με τον Γιάννη το Βελίκη, θα λέγαμε και άλλα πράγματα, γιατί είχαμε υποτίθεται συνοηθεί να μοιράσουμε έτσι το χρόνο για να τα πούμε σήμερα και με το Λευτέρη, που θέλω πάρα πολύ πραγματικά να τον ακούσουμε. Είναι ένα πολύ γλυκό πλάσμα. Κυριάκο, όχι, δεν θα σε βάλω. Όχι, Κυριάκο, δεν θα σε βάλω. Κάθε μέρα λες να σε βάλω και πάντα εξαφανίζεσαι. Όχι, Κυριάκο. Λοιπόν, να ακολουθήσουμε τους καλούς μαθητές και όχι τους χειρότερους. Συμφωνώ. Πολλά φιλιά στην Αγγλία. Εκεί μακριά είσαι, Μάρα. Στη Χιλή, φιλιά από τη Χιλή. Και από μας πολλά φιλιά στη Χιλή. Μας ξέχασε ο Λευτέρης.
Νομίζω. Μήπως του είχε κάτι. Γιατί έχουμε συνοηθεί, μιλήσαμε τρεις φορές, είναι εξαιρετικό παιδί. Λοιπόν, εσείς να δείτε σήμερα την Ροζ Πανσέλινο, ωστόσο. Η εικόνα είναι οκ. Ο Λευτέρης στέει. Ναι, το στέει όλα. Τώρα, βέβαια, κάποιες κυρίες αστρολογίνες λένε ότι θα είναι δύσκολη αυτή η Πανσέλινος. Ροζ, ξερός, δύσκολη θα είναι. Ελπίζω να μην συμβεί αυτό. Θα μπορέσεις. Εννοείται, ό,τι θέλετε, εννοείται. Τι να κάνουμε, κάνουμε τη σταγόνα. Κάνε μια σταγόνα. Έπεσαν πολλές. Έχει θέλει πάλι. Βρύση που στάζεται αυτό. Ναι, έχει μείνει μισάνοιχτη. Πέφτει. Λευτέρη, είσαι καταπληκτικός. Θέλω να σας πω ότι ο Λευτέρης είναι ένα πλάσμα. Πολύ ιδιαίτερο και πάρα πολύ τρυφερό, παρότι την τρέλα αυτή που έχει, την τρέλα αυτή, που την λατρεύω εγώ αυτή την τρέλα, γιατί με χαλαρώνει. Αντί να κάνω τη χαλάρωση, όπως μου λέει ο Γιάννης Οβελίκης, μπορώ να μιλάω με το Λευτέρη και να χαλαρώνω. Παιδιά, είναι καταπληκτικό. Λευτέρη, έχεις σκεφτεί ποτέ τι ήχο μπορεί να κάνει ο κορονοϊός? Σου πέρασε ποτέ από το μυαλό? Έχει κάνει. Σκέψου. Τον έχει κάνει. Ναι, τον έχει. Ποιος είναι, θα μας τον κάνει. Ήρθε κατευθείαν, έκανε μπαμ, μία και έξω. Δεν έχει ήχο. Όποια. Ας τα πάρε. Κρότο έκανε, όχι ήχο. Δεν έκανε ήχο γάμπου. Έκανε κρότο εκοφαντικό. Αλλά είχε, αν είχε φωνή, πώς θα ήταν, λες? Και μέσα στο κεφάλι να ακούγεται από παντού. Πραγματικά, έχει γυρίσει το κεφάλι μας, θα τον ακούμε συνέχεια αυτή τη λέξη. Νομίζω θα βγούμε από όλο αυτό και θα μιλάμε με τη διάλεκτο του κυρίου Τσιόδρα, του κυρίου Χαρδαλιά, θα λέμε ιατρικούς όρους, ανοσία, νοσηλεία κτλ. Πώς περνάς, τι κάνεις? Περνάω, εντάξει, όπως όλοι μας, στο σπίτι, είμαι στην Άφτακτο, εντάξει, έχουμε και την αυλή έξω, θα βγεις λίγο έξω. Έχει λίγο το διαφορετικό από ότι στην Αθήνα να είσαι μέσα σε 4 ντουβάρια. Η αλήθεια είναι πως είσαι στους προνομίουχους, αγάπη μου. Και μακάρι να το περάσει έτσι εύκολα και με υγεία, κυρίως με υγεία. Αυτό εύχομαι και εγώ και σε σένα και σε όλο τον κόσμο που μας βλέπει. Εντάξει, είμαι στο σπίτι, ναι, συνέχεια κάνουμε βιντεάκια, κάνουμε live. Παίρναμε έτσι το χρόνο μας και κυρίως το κάνουμε όπως τόσα χρόνια, τουλάχιστον για εμένα, εγώ το κάνω για τον κόσμο, δεν το κάνω για μένα. Το κάνω για να περνάει καλά ο κόσμος και το ξέρω. Τώρα, το χρειάζεται ο κόσμος. Κάνε κάτι να περάσει καλά ο κόσμος. Μπορείς να κάνεις κάτι για τον κόσμο εδώ? Σε αυτό το δικό μας το σκηνικό εδώ της παρέας αυτής. Ό,τι νομίζεις εσύ από την εμπειρία σου, εσύ ξέρεις πολύ καλύτερα από μένα τι κάνει τον κόσμο να χαλαρώνει και να περνάει καλά. Ό,τι θέλεις. Θα κάνουμε κάποιες μιμήσεις. Εντάξει, κάνω κάποιες μιμήσεις. Μην νομίζω ότι έχουμε και πάρα πολλή ώρα, γιατί σε λίγο θα μας κόψει το Instagram. Αργήσαμε να στείλουμε Λευτεράκι. Έχεις μια ώρα μέσα. Έχουμε μια ώρα μέσα. Ναι. Πού το βλέπει αυτός και εγώ δεν βλέπω την ώρα πουθενά? Τι γίνεται, δεν το βλέπω, απλά αν κλείσει, κλείνει μετά από μια ώρα. Αυτό σου λέω, θα κλείσει μόνο του όταν είναι. Κάνουμε λίγο Βασίλη Παπακοσταντίνου. Αχ, σε παρακαλώ, ναι, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Βράδυ Σαββάτου, εσύ είσαι κάπου, άραγε που να βρίσκεσαι, γιατί να λες
Παίρνει ο χρόνος. Είσαι καταπληκτικός. Είσαι καταπληκτικός. Ευχαριστώ. Ποιον άλλο κάνεις? Το Λευτέρη θέλω να σας πω ότι τον είχα... παιδιά, όποιος βαρέθηκε μπορεί να βγει. Δεν χρειάζεται να μας τα γράφετε αυτά. Αν βαρέθηκε κάποιος μπορεί να βγει. Πολύ ευχαρίστω να βγει. Ας το κόσμο να εκφράζεται, δεν πειράζει. Ναι, ας ευχαριστείτε. Εντάξει, δεν υπάρχει θέμα. Και εγώ του δίνω την ελευθερία της επιλογής. Αλίμονο. Τίποτα δεν είναι υποχρεωτικό προς Θεού. Εδώ προσπαθούμε να δώσουμε χαρά. Ορίστε. Πόσα χρόνια πάνε πίσω από την εκπομπή που είχαμε κάνει? Πολλά, πολλά, πολλά. Πάνε τρία. Καλέ, τι τρία? Ναι, ναι, καμιά παραπάνω. Τριάρα, το 16 ή το 17, νομίζω το 17 πρέπει να ήταν. Είχε ντυθεί κορίτσι ο Λευτέρης, αγνώριστος. Η μουστάκα, μουστάκα βέβαια. Αλλά ένα κορμί σπαθί. Ποιον άλλο θα μας κάνεις? Ποια άλλη μίμηση θα μας κάνεις? Και δεν τρώω. Ψεύδομαι και δεν τρώω, Σούζη. Όντως. Η Σούζη, ναι, ήταν ωραία. Τι άλλο να κάνουμε? Κάνουμε τον Μουζουράκι. Αχ ναι, πεθαίνω. Κάνε μας Μουζουράκι, παρακαλώ. Για να πετύχεις το στόχο σου, δεν χρειάζεται να κοιτάς εκεί. Πρέπει απλά να είσαι συγκεντρωμένος πάνω του. Το ύφος μου λίγο χαμένο, λίγο μελαγχολικό. Ίσως να φταίει αυτός που φταίει, ίσως να φταίω πάλι εγώ. Είσαι μοναδικός. Να σου πω, ευχαριστώ, με τον Ζαχαράτο έχετε γνωριστεί? Δεν έχουμε γνωριστεί. Θα ήταν ενδιαφέρον να σας φέρω σε επαφή. Θα ήταν, ναι. Του παρακολουθώ συνέχεια και αυτός με έχει κάνει στο Instagram. Βλεπόμαστε, αλλά από κοντά δεν έχουμε γνωριστεί. Θα ήθελα κάποια στιγμή. Θα ήθελες να κάνεις καριέρα αντίστοιχη? Αντίστοιχη. Κοίταξε, ανάλογη, δεν είπα τέτοια καριέρα. Εντάξει, σαν την καριέρα του Τάκη δεν νομίζω ότι μπορέσει να κάνει κανένας άνθρωπος, γιατί είναι μοναδικός. Αυτό ήθελα. Είναι μια κατηγορία μόνος του. Ναι. Αλλά εντάξει, αυτό που κάνω το κάνω χρόνια, το αγαπάω πάρα πολύ και χαίρομαι που ζω σε μια τέτοια χώρα που είναι λίγο δύσκολο να κάνουμε αυτά που αγαπάμε. Εγώ είμαι από αυτούς τους λίγους που κάνω αυτό που αγαπάω. Είσαι τυχερός και είναι μεγάλη ευγνωμοσύνη και σπουδαιότητα το να έχεις επίγνωση του πόσο τυχερός είσαι. Είναι υπέροχο, πραγματικά. Και... Λευτέρη, εσύ έχεις κάνει ειδικότητα σε ήχους από αντικείμενα όμως. Έχεις άλλη ειδικότητα, ας πούμε. Ναι. Από αυτή που έχει ο Τάκης που μιμείται ανθρώπους. Ναι, ναι. Είναι όλο το σύνολο που κάνει ο Τάκης. Αλλά κάνω κάποια, δηλαδή και τα ντυσίματα και αυτά, αλλά όχι τόσο. Δηλαδή είμαι πιο πολύ της μίμησης και του να κάνω το stand-up. Εσένα ποιος είναι αγαπημένος σου που τον μιμείσαι έτσι και σου αρέσει να τον μιμείσαι? Περνάς και εσύ καλά με σένα, δηλαδή. Όλα μου αρέσουν. Ωραία, κλείνοντας θέλω να μας κάνεις ένα από αυτά που σου αρέσουν πολύ. Θα κάνω μια Corona Dukes για τους παλιούς που μας βλέπουν κάτω. Ναι. Είναι η θρηλυκή Dukes. Μοναδικός Λευτέρης. Ευχαριστώ. Και τι άλλο? Τι άλλο? Δεν ξέρω τι άλλο. Κάνε μας και ένα καλλιτέχνη. Ένα καλλιτέχνη θέλω κλείνοντας. Έτσι, ένα τραγούδι, ρε παιδί μου, κάτι που σου αρέσει. Θα κάνω και λίγο Σάκη Ρουβά. Είσαστε έτοιμοι! Αισθάνομαι συγκίνηση, κύριε Μουρατίδη. Αισθάνομαι. Είναι καταπληκτικό. Έχω έρθει να βρω τα βουλάκια της τότες. Αχ, δεν μπορώ. Είσαι μοναδικός. Είσαι πάρα πολύ καλός. Είσαι πάρα πολύ καλός και σε αγαπώ πάρα πολύ, γιατί πέρα από τα ταλέντα σου, είσαι ένα πάρα πολύ γλυκό και τρυφερό και ευαίσθητο παιδί. Θέλω να το πω αυτό. Όχι, ναι, θα το πω αυτό. Που φρόντισε, παιδιά, τη γιαγιά του μέχρι τελευταία στιγμή. Την άλλαζε, την τάιζε, της έκανε μπάνιο. Δηλαδή, αυτό το πράγμα δεν το βρίσκεις. Δεν υπάρχει αυτό σε σύγχρονα παιδιά της ηλικίας του Λευτέρη. Τώρα τι να λέμε, είσαι ένα σπίτι πλάσμα και εγώ θέλω να λέω αυτά που αξίζει κάθε άνθρωπος να ακουστεί για αυτό που είναι ξεχωριστός. Θέλω να τα λέω αυτά, γιατί σου αξίζει, σου αξίζει.
Ευχαριστώ. Και αυτό ήταν εγώ και ευχαριστώ. Ένα μήνυμα που πέρασα μέσα από όλο αυτό με τη γιαγιά μου, χωρίς να το θέλω, που έκανα πολλά παιδιά στην ηλικία μου να τους δουν λίγο διαφορετικά τους παππούδες και το έκανα τελείως έτσι. Δεν είναι ότι το έκανα για να το περάσω, αλλά περάστηκε το μήνυμα και πολλοί μου έστελναν και μου έλεγαν δεν τους βλέπαμε έτσι, τώρα ξεσπηγαίνουμε, τους βλέπουμε και αυτά. Και αυτό που τους λέω Λευτέρη. Είναι όταν μπαίνουν μέσα και τους βλέπουν να τους λένε ένα σ' αγαπώ και όλα εκεί τελειώνουν. Το έχουμε καταλάβει. Μπράβο. Μπράβο, Λευτέρη μου. Λοιπόν. Έφτασε η ώρα που πρέπει να αποχαιρετήσω όχι μόνο εσένα και τους φίλους μας, γιατί θα μας κλείσει το Instagram μόνο του σε λίγα δευτερόλεπτα. Λευτέρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να τα ξαναπούμε. Εννοείται, εννοείται θα τα ξαναπούμε. Εντάξει. Θέλω να σε έχουμε μια φορά, ρε παιδί μου, τη βδομάδα εδώ, σε αυτή την παρέα τη μεγάλη των καραντίνων. Εννοείται. Είναι οι καραντίνες και οι καραντίνοι. Είμαστε εδώ, τους ensemble. Όσο θέλετε, εδώ θα είμαι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε αγαπώ πάρα πολύ. Να σε προσέχεις. Πολλά φιλάκια, Λευτέρη μου. Σε ευχαριστούμε για αυτή την πολύ ωραία και χαρούμενη νότα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Και ευχαριστούμε και σε σένα, αγάπη μου. Φιλιά και εμείς, αγαπημένοι, θα πούμε το καλό βράδυ. Να θαυμάσετε όσοι μπορέσετε αυτή την ροζ πανσέλινο σήμερα. Και να προσέχετε τους πολύτιμους εαυτούς σας. Αύριο 7 και κάτι λίγα, πάλι θα είμαστε μαζί. Με το Σπύρο το Μαζάνη που θα μας πει πώς να βγάζουμε τα γάδια, πώς να φοράμε και να βγάζουμε τη μάσκα και επίσης με τον αγαπημένο μου Δημήτρη Ουγγαρέζο, ένα άλλο ξεχωριστό πλάσμα που τον αγαπούμε για πολλούς λόγους. Σας φιλώ γλυκά, καλό βράδυ, καλή ροζ πανσέλινο, αύριο τα λέμε. Φιλιά.